değerli izleyiciler. Son bandımızla bir programımızı daha yavaşça sonlandırıyoruz ve sizlerle Alexandros Yakovidis'i tanıyacağız. Evet, onun çok ilginç bir öyküsü var aslında. Herkesin bir müzik aletine başlama hikayesi vardır ama onunkisi internet üzerinden. Evet, biraz inanması güç geliyor ama kendi ağzından dinliyoruz. İnternet üzerinden gitarı nasıl öğrendiğini anlatacak. Ήρθαμε να μας μιλήσεις για τη μεγάλη σου αγάπη, την κιθάρα, που δεν το κάνεις σαν επάγγελμα, αλλά ασκείς, προσπαθείς να μεταδώσεις στον κόσμο τη δικιά σου αγάπη, τα δικά σου μυστικά της κιθάρας. Θα θέλαμε να πάρουμε έτσι λίγο τα πράγματα από την αρχή και να μάθουμε πώς προέκυψε έτσι, από ποια ηλικία ασχολείσαι με την κιθάρα. Η ηλικία ήταν πριν 5 χρόνια, περίπου από τα 22 μου. Μάλιστα. Και πώς πήγες σε κάπου να σε διδάξουν κιθάρα, ή είσαι εντελώς αυτοδιδάκτος? Αυτοδίδακτος. Φυσικά ο δάσκαλος μου θα λέγαμε ότι ήταν το διαδίκτυο. Ανακάλυψα την κιθάρα στα 22 μου. Ο κολλητός μου είναι από τη Λοναδία, ο Χέρτ. Hello. Έπαιζε σε band πριν χρόνια που ήταν νεαρός. Είχε μια κιθάρα στη γωνιά σπασμένη. Την πήρα, ερωτεύτηκα. Ξεκίνησα. Πήγα στο ίντερνετ, έμαθα πώς να παίζω κάποιες απλές συγχωριδίες, να διαβάζω τα αμπλιτούρα, όχι νότες που να βάζεις στα δάχτυλα. Στην αρχή δεν ακούετουν πολύ σωστό αυτά που έπαιζα. Μετά έμαθα ότι πρέπει να την κουρτίζω την κιθάρα. Λίγο άσχετος. Αγαπώ πολύ τη μουσική, το φλαμέκο, τον blues. Άρα συγκεντρώθηκα γύρω από αυτά τα είδη. Και ξεκίνησα κάθε μέρα από μόνος μου με το αυτή, γιατί δεν ξέρω να διαβάζω νότες. Δεν λέω ότι είμαι μουσικός, δεν λέω ότι σπούδασα οτιδήποτε, αλλά μ' αρέσει να διδάσκω, μ' αρέσει να βοηθώ κόσμο και όποιος μου ζητά βοήθεια, πάντα εκεί. Okay, we're going to do a little bit of a class now. We're going to learn how to play a few bars of cha-cha-cha, or also known as guajira. Now, what's the difference? When you play cha-cha-cha, it's more rhythmic. Από ό,τι έχουμε μάθει όμως, κάνεις και κάτι πάρα πολύ πρωτότυπο. Δηλαδή ανεβάζεις κάποια δικά σου βίντεο στο ίντερνετ, μέσα από τα οποία βοηθάς τον κόσμο στο να μάθει κιθάρα. Πώς γίνεται όλο αυτό? Ξεκίνησα πριν περίπου 3 χρόνια. Είχα ένα φίλο μου στο Λονδίνο. Με ρώτησε για μια τεχνική στην κιθάρα φλαμέκο που λέγεται απανίκο. Σημαίνει φαν. Και έκανα ένα μικρό βίντεο 5 λεπτό, 10 λεπτό να το εξηγώ και το έστειλα στο YouTube για να το δει. Ήταν λίγο μεγάλο το size του γι' αυτό. Από εκεί το είδανε χιλιάδες άτομα, μου γράφανε emails καθημερινά, μου ζητούσαν για και άλλα μαθήματα και ξεκίνησα. Διάφορα είδη μουσικής, ξεκίνησα να διδάσκω το Hotel California, ωραία blues κομμάτια, κομπανιαμέτα, κάποια προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιος που παίζει κιθάρα. Και συνέχισε. Τώρα έχει 3 χρόνια, έχω πάνω από 110 βίντεο, εκατομμύρια κόσμος μαθητές. Πάει καλά. Και αυτό είναι αφιλοκερδό, είναι δωρεάν που το κάνεις στον κόσμο. Έτσι, οποιοδήποτε μπορεί να μπει μέσα στο ίντερνετ και να το δει και να μάθει. Ναι, εξού και το όνομα μου, το κανάλι μου ονομάζεται Give or Lose It. Πιστεύω στα αλήθεια ότι δεν δίνεται, χάνεται. Δεν θα τα πάρουμε μαζί μας. Δεν προσπαθώ να κερδίσω κάτι, είναι καθαρά για την αγάπη που μου δίνει ο κόσμος. Αν μπεις στο ίντερνετ μπορείς να δεις χιλιάδες σχόλια να με ευχαριστούν. Συγκεκριμένα μια μητέρα που παίζει κιθάρα με την κόρη της μαθαίνοντας από τα μαθήματά μου. Με κάλεσε να πάω στο γάμο του στην Αμερική. Έχω διάφορες ηλικίες, έχω 60 χρονών κυρίους που μου στέλνουν μηνύματα να μου πούν ευχαριστώ, ότι σε τέτοια ηλικία δεν πιστεύαν πως θα ξεκινούσαν να παίζουν κιθάρα. Μέχρι που είδαν τα βίντεο μου, πιστεύουν ότι ήταν αρκετά εύκολα. Πήγαν έξω, αγοράσαν κιθάρα και ξεκίνησαν και παίζω. Μάλιστα. Θέλουμε και εμείς όμως να μας δείξεις πώς γίνονται αυτά τα μαθήματα. Βεβαίως. Συνήθως παίρνω ένα μικρό κομματάκι, ένα τραγούδι. Τώρα θα το κάνουμε πολύ μικρό. Μπορεί να θέλουμε να παίξουμε μια κλίμακα. Και εξηγώ ακριβώς στα βίντεο μου που να πατούμε με το ένα δάχτυλο. Στην πρώτη χορδή πατούμε στο πρώτο φρέτ. Το φρέτ είναι η απόσταση του ξύλου μεταξύ των μεταλλικών
ραβδόν εδώ. Πατούμε με το ένα δάχτυλο, δεύτερο, επιστροφή, ανοιχτό. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Σίγουρα είναι λίγο πιο αργά. Επιστροφή, το ίδιο στο δεύτερη χορδή. Και μετά παίζουμε την A minor, εξηγούμε το όνομα της χορδίας που είναι ακριβώς στα δάχτυλα. Τα αναλύω σιγά σιγά. Θέλει πάρα πολύ χρόνο, πολύ υπομονή. Συγκεκριμένα ανέβασα πρόσφατα ένα ωραίο τραγουδάκι, ονομάζεται Πέσαμε Μούτσο. Στα ισπανικά σημαίνει φύλαμε πολύ. Είναι δικό μου variation, δικό μου σμίγμα τέλος πάντων. Το YouTube έχει time limit, σε αφήνει μόνο μέχρι 10 λεπτά να βάζεις βίντεο. Άρα εγώ έπρεπε να κάνω 7 βίντεο 10 λεπτά για να το διδάξω όλο. Άρα πάνω από 1 ώρα διδασκαλίας. Θέλει χρόνο, θέλει αφοσίωση.